Ας μιλήσουμε για καφέ. Γενικά στοιχεία για τον καφέ. Ο καφές είναι το δεύτερο ρόφημα παγκοσμίως μετά το νερό. Χρηματιστηριακά είναι το μεγαλύτερο προϊόν μετά το πετρέλαιο. 1,2 δισεκατομμύρια καφέδες την ημέρα καταναλώνουν οι Ευρωπαίοι. Εκατομμύρια άνθρωποι πληρώνουν από 2 έως 4 ευρώ τον ένα καφέ και πίνουν από 3 έως 5 καφέδες την ημέρα. Στην Ελλάδα τώρα, 32 εκατομμύρια καφέδες καταναλώνονται ημερησίως σε σπίτια και στα 17.000 καφέ της χώρας. 1,2 δισεκατομμύρια ευρώ πληρώνουν οι Έλληνες για καφέ το χρόνο, εκτός και εντός σπιτιού. Είναι το προϊόν που την κατανάλωσή του δεν την ακουμπάει η κρίση. Συμπλήρωσε τη φόρμα, μάθε τα 4 απλά βήματα που χρειάζεται να κάνεις για να πάρεις σε εισόδημα μέρος από την πίτα του καφέ. Είναι εύκολο, είναι απλό, είναι καφές, γιατί καφέ πίνουν όλοι.